Να είσαι καλά γλυκιά μου, να είσαι πάντα χαρούμενη και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα έχεις προσφέρει σε μένα τα 2 τελευταία χρόνια. Σου έχω απόλυτη εμπιστοσύνη και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντριάννα, γνωριζόμαστε περίπου 20 χρόνια, ίσως και λίγο παραπάνω. Θέλω να ξέρεις ότι σε αγαπώ. Αποτελείς πηγή έμπνευσης για πάρα πολλά πράγματα. Με έχεις στηρίξει και με έχεις βοηθήσει σε πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Η Ανδριάννα είναι ένας καταπληκτικός άνθρωπος και ένας καταπληκτικός επαγγελματίας, με πολύ αγάπη για τη δουλειά της και τον συνάνθρωπο και της εύχομαι τα καλύτερα. Εγώ τη γνώρισα την Ανδριάννα από το Facebook και έγινα η μεγαλύτερη θαυμάστριά της σε όλα τα επίπεδα. Για μένα η Ανδριάννα είναι μια κοπέλα που είναι χαρισματική, ιδιαίτερη και ευλογημένη. Είμαι θαυμαστής της, δεν μπορώ να πω άλλο. Τι να πω για την Ανδριάννα, είναι πολλά. Δεν προλαβαίνουμε. Υπέροχη και κοντεύουμε για εξάρτηση θέμα. Αυτό. Πολύ καλή. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό. Αγαπάει παθολογικά τη δουλειά της και αυτό είναι καλή. Με έχει εμπνεύσει για κάποιο λόγο που ακόμα δεν ξέρω. Είναι πολύ καλή συνεργάτης και χαίρομαι πολύ να μου μεταδίδει την γνώση και την εμπειρία της. Τι να πω, μας μάγεψε με τα ωραία της τα λόγια, ο χώρος είναι εξαιρετικός, οι συνεργάτες από ό,τι τους γνωρίζω είναι υπέροχοι. Θεωρώ ότι είναι ένας χώρος που έχει να δώσει πάρα πολλά ακόμα και παίρνει και πολλές, επειδή υπάρχει διάθεση θα υπάρξουν και βελτιώσεις, ακόμα περισσότερες. Η Ανδριάννα είναι φοβερά αυθόρμητη, βγάζει τον εαυτό της και το είναι της, γιατί αγαπάει αυτό που κάνει. Το μεταδίδει σε όλους τους ανθρώπους, την αγαπάμε πάρα πολύ, θα συνεχίσει αυτό που κάνει, γιατί δίνει ενέργεια σε όλο τον κόσμο που γίνεται. Η Αντριάννα είναι καταπληκτική. Κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ φεύγουμε πιο γεμάτοι, πιο πλήρεις. Νομίζω και τα λόγια είναι περιττά. Καταπληκτική. Είναι μια γυναίκα με πολλές ικανότητες, καταπληκτική στη δουλειά της, πάρα πολύ. Και θέλω να πάει όσο πιο ψηλά γίνεται. Αυτή είναι η ευχή μου. Και να πάει είναι πάντα με το χαμόγελο στα χείλη, γιατί της πάει απίστευτα. Ανδριάννα μου, όσο μπορώ θα είμαι δίπλα σου για σένα. Να έχεις καλή τύχη για το 2017. Αυτό. Εσύ Θέμη. Αντριάννα, να έχεις καλή τύχη για το 2017. Μαμά, σ' αγαπώ.